Σε λίγο θα ξεκινήσουμε τον καθοδηγούμενο οραματισμό για το ξεμπλοκάρισμα των ενεργειακών σου κέντρων. Λίγα δευτερόλεπτα όμως άφησέ με να σου εξηγήσω κάποιες βασικές πληροφορίες για το ενεργειακό σύστημά σου. Το ενεργειακό σύστημα του ανθρώπινου σώματος. Υπάρχουν τα λεπτά ή ενεργειακά σώματα, τα τσάκρας ή ενεργειακά κέντρα και τα νάντις ή ενεργειακά κανάλια. Αυτό είναι το ενεργειακό μας σύστημα και αποτελείται από αυτά που σου ανέφερα, που είναι τα τρία βασικά συστατικά του στοιχεία. Τα νάντις είναι ένα ενεργειακό δίκτυο αρτηριών, φαντάσου. Και στα σανσκριτικά σημαίνει αγγείο νάντι ή φλέβα. Η λειτουργία ενός νάντι είναι να μεταφέρει την πράνα σε όλη την έκταση του λεπτού ενεργειακού συστήματος του ανθρώπου. Κατά κανόνα, η φιλοσοφία της γιόγκα αναφέρει πως έχουμε το αιθερικό σώμα, που είναι και το φυσικό μας σώμα, το συναισθηματικό ή αστρικό σώμα, το νοητικό σώμα και το πνευματικό σώμα, το οποίο είναι το πιο βαθύ στρώμα του σώματος μας, ας πούμε. Όσον αφορά στα τσάκρας, παραδοσιακά κείμενα της γιόγκα αναφέρουν πως έχουμε 88.000 ενεργειακά κέντρα στο σώμα μας, δηλαδή τσάκρας. Απλώς στη γιόγκα έχουμε αποφασίσει ότι εστιάζουμε περισσότερο στα 8 βασικά. 7 μάλλον, το σύστημα της γιόγκα λέει 7, καμιά φορά στη τάντρα έχουμε 8. Στη γιόγκα έχουμε 7, τα πιο γνωστά, και είναι τα πιο βασικά που μεταξύ τους μεταφέρεται η ενέργεια συνέχεια. Μετασχηματίζουν και μεταβιβάζουν ενέργειες μέσα από τα νάντι, στα κανάλια, συνέχεια, σε ολόκληρο το σώμα. Στην καθοδηγούμενη χαλάρωση και οραματισμό που θα σου κάνω σε λίγα δευτερόλεπτα, θα εστιάσουμε μονάχα σε αυτά τα 7 βασικά ενεργειακά σου κέντρα. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Πάρε μία άνετη στάση στο χώρο. Μπορείς, αν θέλεις, να είσαι καθιστός. Αν θέλεις να είσαι σίγουρος ότι δεν θα κοιμηθείς, καλύτερο είναι να είσαι καθιστός. Μπορείς όμως να ξαπλώσεις στο κρεβάτι σου, έτσι ώστε αν θέλεις μετά τον καθοδηγούμενο οραματισμό να μπορέσεις να κοιμηθείς, να αποκοιμηθείς. Το ταξίδι που θα σου περιγράψω είναι πραγματικά μία μορφή διαλογισμού που μπορεί να σου ανοίξει την πόρτα σε εσωτερικές εικόνες, σκέψεις που σχετίζονται με τις εικόνες και διάφορες εμπειρίες μπορεί να βιώσεις. Θα ήθελα να βεβαιωθείς πως το σώμα σου είναι ζεστό, γιατί η θερμοκρασία του σώματος θα πέσει σίγουρα κατά τη διάρκεια του διαλογισμού. Θα ήθελα να είσαι εξαπλωμένος, αν είσαι εξαπλωμένος, να μην σταυρώσεις τα πόδια ή τα χέρια σε κάποιο μέρος του σώματος, έτσι ώστε να ρέει ελεύθερα η ενέργεια. Βέβαια, σε περίπτωση, έτσι απλά προς πληροφόρηση δική σου, βλέπεις κόσμο να κάθεται στη στάση του λωτού για διαλογισμό, η στάση του λωτού είναι η μοναδική στάση που επιτρέπεται, ας πούμε, γιατί δεν μπλοκάρει την ελεύθερη ροή της ενέργειας για πολύ συγκεκριμένους λόγους που έχουν να κάνουν με την ενεργειακά κέντρα και τα κέντρα των μυρών μας. Ο στόχος μας είναι μέσα από αυτόν τον διαλογισμό να ανοίξουν και να ενεργοποιηθούν κατά κάποιο τρόπο ήπιο ενεργειακά κέντρα που ίσως έχουν μπλοκάρει αυτή την περίοδο στη ζωή σου. Αυτό θα συμβεί αυθόρμητα από μόνο του. Εσύ δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα απολύτως, δεν απαιτείται καμία προσπάθεια από σένα. Το μόνο που θα ήθελα να κάνεις είναι να νιώθεις το σώμα σου κατά τη διάρκεια του καθοδηγούμενου οραματισμού και να βιώνεις αυτά που ακούς να λέω καθ' όλη τη διάρκεια του διαλογισμού.
θα δημιουργηθούν διάφορες αισθητήριες εντυπώσεις μέσα σου, πολύ παραπάνω προφανώς από αυτά που θα λέω εγώ. Άφησέ τες να δημιουργηθούν, άφησε οτιδήποτε βγαίνει αυθόρμητο στο σώμα σου να συμβεί, χωρίς να προσπαθείς να αλλάξεις τίποτα απολύτως. Τις σκέψεις θέλουμε να τις αφήνουμε να φύγουν μακριά, καθώς οι σκέψεις σε πηγαίνουν σε διάφορα σενάρια, το ξέρεις, το έχεις βιώσει πάρα πολλές φορές και μειώνουν και την ικανότητα του εγκέφαλού σου να ακούει. Οπότε καλό είναι και να μην προσπαθείς να χαλαρώσεις οπωσδήποτε, αφενός και αφετέρου να μην προσπαθείς να κάνεις τίποτα εκτός από το να φέρνεις την προσοχή στις οδηγίες που ακούς και να νιώθεις το σώμα σου. Δεν χρειάζεται τίποτα άλλο, καμία διανοητική προσπάθεια, τίποτα απολύτως. Μπορεί να νιώσεις διάφορα παράξενα πράγματα, μπορεί να έρθουν διάφορες εικόνες στο μυαλό ή κάποια σχήματα ή κάποια χρώματα, ανάλογα με το ενεργειακό κέντρο που θα σου αναφέρω. Δεν πειράζει, μην δίνεις και πολύ σημασία, δηλαδή μην αφήνεις μία σκέψη ή μία εικόνα να σε τραβήξει μαζί της πάρα πολύ. Ακολούθεις απλώς τις οδηγίες, σαν να περιφέρεις τη συνειδητότητά σου στα διάφορα τα οποία ακούς. Σε αυτό το διαλογισμό, καταπιεσμένα συναισθήματα, συγκινήσεις, άγχη, ανησυχίες μπορεί να ανέβουν στο συνειδητό, γιατί είναι σαν να δημιουργούμε μία διασωλήνωση ανάμεσα στο υποσυνείδητο, την ενέργειά σου και το συνειδητό. Άφησε το να συμβεί. Μπορεί να σου έρθει να κάνεις οτιδήποτε, να νιώθεις οτιδήποτε. Αν υπάρχει κάποια παρόρμηση, απλώς επέλεξε αν θα απαντήσεις αυτή την παρόρμηση ή όχι. Και τώρα φτάσαμε στη στιγμή που μπορείς να ξαπλώσεις άνετα στο πάτωμα, αν δεν σε βολεύει φυσικά το πάτωμα. Έχει υπόψη ότι βοηθάει το πάτωμα για πολλούς λόγους, αλλά αν δεν σε βολεύει, έλα σε έναν άνετο καναπέ ή στο κρεβάτι σου. Ή μπορείς και αν θέλεις να είσαι καθιστός. Εγώ την καθοδηγούμενη χαλάρωση διαλογισμό θα σου το κάνω ολόκληρο σαν να είσαι εξαπλωμένος σε ένα άνετο χώρο, υπόστρωμα ή οτιδήποτε. Τώρα, άφησε τη συνειδητότητά σου να στραφεί στο πρώτο ενεργειακό σου κέντρο που βρίσκεται ανάμεσα στον προκτό και τα γεννητικά όργανα και ανοίγει προς τα κάτω. Άφησε τη συνειδητότητά σου να μείνει εκεί για λίγο, χωρίς προσδοκίες. Και μόνο η προσοχή που στέλνεις στο πρώτο ενεργειακό σου κέντρο διαγείρει αυτό το τσάκρα από μόνη της. Αισθάνεσαι μία αργή και σταθερή κυκλική κίνηση, μια ζεστή ροή παλόμενης ενέργειας στο πρώτο ενεργειακό σου κέντρο. Από το κέντρο αυτής της ροής βλέπεις να αναδύεται ένα καθαρό βαθυκόκκινο φως. Σε παλόμενα κύματα το πρώτο τσάκρα σου εκπέμπει αυτή την ενέργεια σε ολόκληρο το σώμα, όλο το αίμα, όλα τα υγρά του σώματος. Νιώσε αυτή την ενέργεια να πηγαίνει παντού, αυτή η ζεστασιά, αυτή η ζωντάνια, γλυκιά ζωντάνια πηγαίνει παντού σε όλα σου τα κύτταρα. Έτσι παραδώσου ολοκληρωτικά σε αυτό το παλόμενο ρεύμα ήρεμης δύναμης που κινείται μέσα σου αυτή τη στιγμή. Νιώσε το ριζικό σου τσάκρα να ανοίγει όλο και περισσότερο. Νιώσε το σώμα σου γύρω από το πρώτο σου τσάκρα να μαλακώνει συνέχεια. Άφησε αυτή την καθαρή και ζωτική ενέργεια που σου δίνει η γη και περνάει μέσα σου από το πρώτο ενεργειακό κέντρο να κινηθεί σε ολόκληρο το σώμα σου. Το σώμα σου σχηματίστηκε από αυτή τη δύναμη, από αυτή την ενέργεια της γης. Και όταν τελειώσει αυτό το εσωτερικό ταξίδι, θα παραμείνει σε επαφή με αυτή την πηγή ανεξάντλητης ζωτικής ενέργειας
της γήινης ενέργειας που περνάει ασταμάτητα στο σώμα σου μέσα από το ριζικό σου τσάκρα. Η στάση σου στη ζωή είναι ήρεμη, συγκροτημένη και θα νιώθεις ευγνωμοσύνη και αγάπη για αυτόν τον υπέροχο πλανήτη που είναι το σπίτι σου πραγματικά. Και ενώ γίνει ενέργεια, παλόμενη δύναμη ρέει μέσα στο σώμα σου, φέρε την προσοχή σου στο δεύτερο ενεργειακό σου κέντρο που είναι το ιερό τσάκρα. Βρίσκεται περίπου μια παλάμη κάτω από τον αφαλό και ανοίγει προς τα εμπρός, προς τα επάνω. Στείλε και πάλι την προσοχή σου σε αυτή την περιοχή χωρίς προσδοκίες και χωρίς κάποιο συγκεκριμένο σκοπό. Και μόνο η προσοχή σου διαγείρει το δεύτερο ενεργειακό σου κέντρο. Νιώθεις μια λεπτή κυκλική κίνηση πιο έντονη στη ροή της από εκείνη του ριζικού τσάκρα. Τη νιώθεις σαν ένα ζεστό υγρό μέσα στο σώμα σου που στροβιλίζεται. Σαν μια κινούμενη χορευτική κίνηση ενέργειας μέσα σου. Στο κέντρο αυτής της ενέργειας αρχίζει να εμφανίζεται ένα καθαρό πορτοκαλί φως. Και αυτό το φως εντείνεται με κάθε περιστροφή της κυκλικής ροής. Τα κύματά του ξετυλίγονται και γεμίζουν το σώμα σου σε κύκλους που όλο και διευρύνονται παντού σε όλο το σώμα. Το σώμα σου είναι τώρα σε μια συνεχόμενη ενιαία ροή ζωντανής ενέργειας. Αυτή η ρέουσα ενέργεια συνεχίζει να εξαπλώνεται. Περνάει μέσα από τους πόρους του δέρματός σου, σε περιβάλλει, σε τυλίγει, σε λούζει με την μαλακιά της δύναμη. Σε συντηρεί, παίζει μαζί σου, σε χαϊδεύει, σε κουνάει απαλά, σαν να είσαι παιδί της. Παραδώσου στο χάιδεμα και το λίκνισμα αυτού του νερού της ζωής. Το σώμα και η ψυχή χαλαρώνουν και λύνουν τους κόμπους τους, απορροφούν όλο και περισσότερο τη δύναμη της ζωής που εξαγνίζει το σώμα, το ξεμπλοκάρει, το εμπλουτίζει. Τα μπλοκαρισμένα κανάλια αρχίζουν και ανοίγουν. Ξεχασμένες αναμνήσεις, ίσως και συναισθήματα αρχίζουν και ξυπνούν. Από κάθε κατεύθυνση αρχίζει και ρέει νέα ζωή προς το μέρος σου. Σε γεμίζει με την ορμητική ενέργεια του δεύτερου ενεργειακού σου κέντρου. Νιώθεις σαν να έχεις ξυπνήσει ξαφνικά και βλέπεις το πρώτο πρωινό ενός καινούριου. Όταν τελειώσει αυτό το ταξίδι, θα παραμείνεις για πάντα σε επαφή με αυτή την πηγή της ζωής μέσα σου. Θα είσαι ανοιχτός στις δημιουργικές και δεκτικές δυνάμεις της δημιουργίας, στο θαύμα της ζωής που κυλάει μέσα σου και σε περιβάλλει. Έτσι, καθώς το νερό της ζωής συνεχίζει να ρέει μέσα σου, γεμίζοντας σώμα και ψυχή, αφήνεις τώρα την προσοχή σου να προχωρήσει μαλακά στο τρίτο ενεργειακό σου κέντρο. Αυτό βρίσκεται μερικά εκατοστά πάνω από τον αφαλό σου και ανοίγει και αυτό προς τα εμπρός. Άφησε λοιπόν τη συνειδητότητά σου να μείνει εδώ στο τρίτο ενεργειακό σου κέντρο για λίγο, χωρίς προσδοκία. Η συνειδητότητά σου και μόνο διαγείρει μαλακά το τσάκρα του ηλιακού σου πλέγματος. Αυτή είναι μία πηγή δική σου δύναμης. Το τρίτο ενεργειακό σου κέντρο είναι η βάση της προσωπικής σου δύναμης. Όποια κι αν είναι η τωρινή σου κατάσταση, τη δέχεσαι όπως είναι. Η αποδοχή σου επιτρέπει στο τρίτο ενεργειακό σου κέντρο να μαλακώσει όλο και περισσότερο, να ξεμπλοκάρει όλο και περισσότερο. Έτσι αρχίζει να περιστρέφεται σε μια κυκλική ροή θερμής ενέργειας. Γρήγορα αυτή η κυκλική κίνηση
δημιουργεί ένα κίτρινο χρυσαφένιο φως στον πυρήνα της. Σαν το φως του ήλιου που ανατέλει. Η ακτινοβολία του μεγαλώνει όλο και περισσότερο και γεμίζει το σώμα σου όλο και περισσότερο με μία λάμψη καταπραϊντική. Μια χρυσαφένια ζεστασιά σε αγγίζει παντού από μέσα στο εσωτερικό του σώματος. Εντελώς ήρεμος και χαλαρός παραδίνεσαι σε αυτή τη χρυσή ακτινοβολία. Το φως αυτής της ακτινοβολίας, αυτής της χρυσής ακτινοβολίας, φτάνει μέχρι τα πιο ανεξιχνίαστα βάθη της ψυχής σου, τα γεμίζει με φως, φτάνει μέχρι τα σημεία του μυαλού που δεν έχουν πίστη πια και τα γεμίζει με πίστη, διάβγεια και ένα χρυσαφένιο φως δυνατό περνάει, διαποτίζει ολόκληρο το σώμα σου. Μέχρι που το μόνο που υπάρχει πια μέσα σου είναι αυτό το φως, το χρυσό, γαλήνη, δύναμη και αυθονία. Το τρίτο τσάκρα σου έχει μετατραπεί σε έναν ήλιο υπέρτατης λαμπρότητας. Έχει γίνει μια ανεξάντλητη πηγή ζωογόνας θερμότητας, ενέργειας, δύναμης και φωτός. Και όταν πια επιστρέψεις από αυτό το ταξίδι, θα οργανώσεις τη μέρα σου μέσα από αυτό το εσωτερικό σου κέντρο, μέσα από αυτό το κέντρο του φωτός, το ηλιακό σου πλέγμα, μέσα από το κέντρο της ηρεμίας και της ενέργειας. Το φως μέσα σου θα αρχίσει να ακτινοβολεί έξω σε όλο τον κόσμο. Θα προσελκύει αυθονία και άλλο φως σε όλα τα επίπεδα της ύπαρξής σου. Δέχεσαι ότι είσαι ένα κέντρο ακτινοβολίας για τα πάντα σε όλο τον πλανήτη. Για τους ανθρώπους, τα φυτά, τα ζώα και όλα όσα σε περιβάλλουν. Νιώθεις πραγματικά ότι είσαι ένα κέντρο ακτινοβολίας. Και ενώ σε διαποτίζει ακόμα η ακτινοβολία του εσωτερικού σου ήλιου, του τρίτου σου κέντρου, του ηλιακού σου πλέγματος, φέρε τη συνειδητότητά σου να προχωρήσει βαθμιαία στο τέταρτο ενεργειακό σου κέντρο, στο τσάκρα της καρδιάς. Αυτό βρίσκεται στο ίδιο ύψος με την καρδιά σου, στο κέντρο του στήθους και ανοίγει και αυτό προς τα εμπρός. Πρόσεξε απλώς αυτή την περιοχή. Μόνο μείνε με την προσοχή σου εκεί. Μην έχεις προσδοκίες, δεν χρειάζεται. Η συνειδητότητά σου και μόνο διεγείρει το τσάκρα της καρδιάς. Νιώθεις μία έτσι πολύ ήπια, απαλή δόνηση που σταδιακά εκδηλώνεται με μία ροδόχρωμη λάμψη και περιβάλλεται από μία άβρα φωτεινής πράσινης ακτινοβολίας. Τη νιώθεις σαν ένα τρυφερό μπουμπούκι που έχει φως μέσα του και σιγά σιγά αρχίζει και ανοίγει. Στον πυρήνα αυτού του μπουμπουκιού βλέπεις την ενέργεια, τη νιώθεις που αρχίζει σιγά σιγά και κινείται. Και ενώ εστιάζεις απαλά τη συνειδητότητά σου σε αυτή την κίνηση, νιώθεις ότι το μπουμπούκι ανοίγει όλο και περισσότερο και γίνεται ένα πλήρες άνθος. Μια δόνηση αγάπης ακτινοβολεί από το ανοιχτό άνθος της καρδιάς σου, γεμίζοντας τους γύρω σου με αγάπη, ηρεμία και αρμονία. Νιώθεις αληθινά σαν να σε κρατά στην αγκαλιά του ένας άγγελος και αισθάνεσαι πως κατανοούν όλοι τη βαθύτατη λαχτάρα και αγάπη που έχεις να δώσεις προς τα έξω ό,τι μπορείς. Έτσι παραδίνεσαι με χαρά σε αυτή την αγάπη, σε αυτή την καλοσύνη και την κατανόηση. Από το κέντρο της καρδιάς σου
Νιώθεις να αναβλύζει έτσι μία βαθιά, πολύ βαθιά χαρά, ένα χαμόγελο, μία εσωτερική κατανόηση. Τη νιώθεις σαν μια υπέροχη μουσική που σε γεμίζει, που σε ηρεμεί. Τα κύματά της εξαπλώνονται σε όλο σου το σώμα και το ξυπνάνε. Το κάνουν πραγματικά να ακούσει την ίδια του τη μελωδία. Αντιχούν βαθιά μέσα στην ψυχή σου οι νότες αυτής της μελωδίας. Την πλημμυρίζουνε μέχρι τα πιο βαθιά κύτταρα με αγάπη και αρμονία. Γεμίζουν αληθινά το χώρο γύρω σου. Φτάνουν μέχρι τα βάθη της δημιουργίας. Και αυτή η μουσική έρχεται και ενώνεται με τη μουσική της καρδιάς σου και κάνει ένα τέλειο συνδυασμό, μια τέλεια συμφωνία. Όταν επιστρέψεις από αυτό το ταξίδι δόνησης, δημιουργίας, θεϊκής αγάπης, δεν θα ξανανιώσεις ποτέ μόνος. Είσαι ένα με όλους μέσα στο σύμπαν. Μέσα από το τσάκρα της καρδιάς σου μένεις πάντα ενωμένος με την εσωτερική ύπαρξη όλων των πραγμάτων. Και ενώ η μουσική της καρδιάς σου αντυχεί ακόμα μέσα σου, άφησε τη συνειδητότητά σου να φτάσει στο τσάκρα του λαιμού, στο 5ο ενεργειακό σου κέντρο, που έχει άνοιγμα προς τα εμπρός και ένα μικρότερο προς τα πίσω στον αυχένα σου. Φέρε απλώς την προσοχή εκεί, χωρίς προσδοκίες. Η συνειδητότητά σου και μόνο ενεργοποιεί το τσάκρα του λαιμού. Η λεπτή συχνότητά του δημιουργεί μια διάφανη γαλάζια ακτινοβολία. Είναι η δόνηση της γαλάζιας έκτασης του ουρανού. Τώρα άφησε αυτήν την ακτινοβολία, λαμπερή δόνηση γαλάζια, να εξαπλωθεί μέσα σου και να γεμίσει όλο σου το είναι. Δέχεσαι τα πάντα όπως είναι. Αφήνεις τα πάντα να έρχονται και να φεύγουν. Σε αυτήν την άπειρη ελευθερία της συνειδητότητας είσαι πλήρης και ολοκληρωμένος. Ένα φωτεινό κύμα μακαριότητας δονείται σε όλο τον απέραντο χώρο μέσα σου. Στο εσωτερικό σου υπάρχει ηρεμία γαλήνη. Είσαι αληθινά ήρεμος και αφουγκράζεσαι αυτή την απεραντοσύνη μέσα σου. Αφήνεις τον εαυτό σου να γίνει ένα για να δεχτεί όλα τα μηνύματα που λαμβάνεις από την εσωτερική σου ψυχή. Και όταν επιστρέψεις από αυτό το ταξίδι, θα συνεχίσεις να κουβαλάς αυτή τη λαμπερή έκταση του ολόκληρου του ουρανού μέσα σου. Όσο πιο ολοκληρωτικά δέχεσαι τον εαυτό σου, τόσο πιο πολύ θα μπορείς να αφήνεις την ενέργεια του ουρανού να χύνεται ελεύθερα παντού σε όλο σου το σώμα. Και ενώ μέσα σου αρχίζει να πηγαίνει όλο και πιο βαθιά αυτή η καθαρή φωτεινή απεραντοσύνη του 5ου ενεργειακού σου κέντρου, φέρε τη συνειδητότητά σου να προχωρήσει στο τσάκρα του 3ου ματιού, στο 6ο ενεργειακό σου κέντρο. Αυτό το κέντρο βρίσκεται ανάμεσα στα δυο σου φρύδια και λίγο πιο πάνω. Ανοίγει προς τα εμπρός. Φέρε όλη σου την προσοχή σε αυτό το κέντρο. Και μόνο η συνειδητότητά σου αρκεί για να ενεργοποιηθεί το τσάκρα, το 6ο τσάκρα, το τσάκρα του 3ου ματιού. Νιώθεις μία σιωπηλή κυκλική δόνηση. Μία κίνηση αρχίζει να υπάρχει μέσα σε όλη αυτή την περιοχή του 3ου ματιού. Το χρώμα είναι λουλακί, ένα βαθικίανο λουλακί φως. Αυτή η δόνηση σε κάνει πραγματικά δεκτικό και ήρεμο. Προχωρείς όλο και πιο βαθιά σε αυτό το ήρεμο και γαλήνιο χρώμα. Η σιωπή μέσα σου μεγαλώνει. Οι σκέψεις μένουν πίσω.
Όλη σου η συνειδητότητα γεμίζει από τις γαλήνιες ακτίνες αυτού του σιωπηλού φωτός. Σε αυτό το βαθύ επίπεδο ύπαρξης αρχίζεις και συνδέεσαι με το συμπαντικό πνεύμα που υπάρχει πάντα μέσα σου. Λειτουργεί μέσα σου και σε βοηθάει. Ανοίγεσαι στην απέραντη γνώση της κοσμικής νοημοσύνης που βρίσκεται πραγματικά πέρα από έννοιες και σκέψεις. Όταν επιστρέψεις από αυτό το ταξίδι, θα ζεις τη ζωή σου έχοντας αυξημένη επίγνωση, σιωπηλή διεκτικότητα και κατανόηση των αληθιών που κρύβονται πίσω από την εξωτερική εμφάνιση όλων των φαινομένων του κόσμου. Και ενώ η βαθιά δεκτική σιωπή συνεχίζει να δονείται μέσα σου, άφησε τη συνειδητότητά σου να προχωρήσει στο τσάκρα του στέματος. Βρίσκεται στην κορυφή του κρανίου σου και ανοίγει προς τα πάνω. Άφησε τη συνειδητότητά σου να μείνει για λίγο εκεί, χωρίς πρόθεση και προσδοκίες. Η προσοχή σου αργά και απαλά ανοίγει αυτή την πύλη, αποκαλύπτοντας ένα πραγματικά δυνατό, καθαρό μοβ φως. Είναι σαν να έχεις μπει σε έναν ιερό χώρο, ένα ναό από μοβ φως. Και αυτό το μοβ φως τυλίγεται παντού γύρω σου. Μέσα από αυτό το άνοιγμα, ένα νέο λαμπερό λευκό φως αγκαλιάζει όλο το χρώμα, όλα τα χρώματα που έχεις ήδη δει, όλο το φάσμα των χρωμάτων και ξεχύνεται ορμητικά προς τα κάτω. Σε λούζει σαν να κάνεις ένα λουτρό ευλογίας. Κάθε πόρος του είναι που ανοίγεται για να το δεχτεί. Απορροφά το λαμπερό φως μέχρι που νιώθεις να γεμίζεις ολοκληρωτικά από αυτό. Αυτό το φως δεν έχει ούτε όρια ούτε χρόνο. Συνειδητοποιείς ότι δεν έχει πάψει ποτέ να λάμπει μέσα σου. Από την πρώτη στιγμή που γεννήθηκες, αυτή η εσωτερική καρδιά, αυτή η δημιουργία και λάμψη υπάρχει μέσα σου. Μέσα σε αυτό το τέλειο φως είσαι ένα θεϊκό όν, τίποτα λιγότερο. Αν και δονείται σε απόλυτη σιωπή, το φως μέσα του εμπεριέχει όλη τη μουσική. Αν και είναι σιωπηλό, σαν μια στιγμή πριν την ανατολή του ήλιου, εμπεριέχει μέσα του το χορό της ζωής σε όλες του τις εκφάνσεις και τις παραλλαγές. Άφησε τον εαυτό σου να αναπαυθεί μέσα σε αυτό το φως, ελεύθερο από όλες τις επιθυμίες και τις ανάγκες του εγώ. Αυτό είναι το σπίτι σου. Έχεις φτάσει στο προορισμό του ταξιδιού. Από εδώ και στο εξής, αυτό το φως θα υπάρχει πάντα μέσα σου, θα λάμπει πάντα μέσα σου. Δέξου πως αυτή η λάμψη ακτινοβολεί από μέσα σου, μέσα από το σώμα σου, όλη σου τη ζωή και όλο τον κόσμο. Αφού επιστρέψεις από αυτό το ταξίδι, η πληρότητα, η δύναμη, το φως και η αγάπη που έζησες θα παραμείνουν μέσα σου και θα συνεχίσουν να ρέουν μέσα σου, εμπλουτίζοντας εσένα και τον κόσμο σου. Άφησέ το να συμβεί αυτό από μόνο του. Άφησε οτιδήποτε ένιωσες στη διάρκεια του διαλογισμού να περάσει μέσα στη ζωή σου και να τη διαποτίσει. Τώρα στρέψε την προσοχή σου στο σώμα σου. Πάρε μερικές βαθιές αναπνοές, μακρόσυρτες εκπνοές, τέντωσε το σώμα σου, νιώσε τα μέλη του σώματός σου ζωντανά. Μπορείς τώρα να επιστρέψεις στο τώρα, σε αυτή τη στιγμή. Δώσε στον εαυτό σου λίγο χρόνο πριν ανοίξεις σιγά σιγά τα μάτια σου.